Να επιστρέψουμε τώρα στο πρώτο θέμα του Δελτίου και στο ζευγάρι απατεώνων οι οποίοι δήλωναν γιατροί και είχαν καταφέρει να δημιουργήσουν πλούσιο πελατολόγιο τάζοντας θεραπείες ακόμη και σε βαριά νοσούντες. Η κυρία Παρασκευή Ορφανουδάκη, παιδοχειρουργός και πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Χανίων, είναι κοντά μας για να συζητήσουμε για την υπόθεση αυτή. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε θερμά για αυτή τη σύνδεση και που είστε κοντά μας με αφορμή αυτήν την υπόθεση. Καλησπέρα σε εσάς και τους τηλεθεατές σας. Και δεν ξέρω, ξεκινώντας, αν έχετε περισσότερες λεπτομέρειες να μας πείτε, αν γνωρίζετε δηλαδή κάτι νεότερο αναφορικά με τις έρευνες που διεξάγει η αστυνομία, η οποία αλήθεια απευθύνθηκε σε εσάς, στον Ιατρικό Σύλλογο Χανίων, για περισσότερα στοιχεία. Για περισσότερα στοιχεία αναφορικά με το ζευγάρι απατεώνων που υποδίονταν τους γιατρούς. Δεν έχουμε μάθει κάτι νεότερο. Ό,τι ξέρετε κι εσείς, ξέρουμε κι εμείς. Αυτό που θέλουμε και πάλι και δεν σταματάμε να το λέμε, να τονίσουμε στους ανθρώπους, όποιος έχει έρθει σε επαφή μαζί του, να έρθει και να το δηλώσει. Να το δηλώσει στην αστυνομία, να το δηλώσει στον Ιατρικό Σύλλογο. Τέλος πάντων, να μην τρέπεται να έρθει να το πει για να δούμε τουλάχιστον ποιο είναι το εύρος της ζημιάς που έχει γίνει. Έτσι, κυρία Ορφανουδάκη, γιατί οι άνθρωποι που ζουν στην Κύη Σαμό γνωρίζουν τους ανθρώπους αυτούς, οι οποίοι κυκλοφορούσαν με το πραγματικό τους όνομα και υπογραμμίζω αυτό που είπατε πριν από λίγα δευτερόλεπτα, ότι η ασφάλεια Χανίων περιμένει και άλλα θύματα να καταθέσουν, οπότε καλό είναι να αρχίσουν να ανοίγουν τα στόματα. Έτσι. Βέβαια, να υπερτονίσω και το εξής, ότι στην προκειμένη περίπτωση μιλάμε για πλημέλημα, με την έννοια ότι δεν εντοπίστηκε μεγάλο χρηματικό ποσό σε αυτό το τύπου ιατρείο, εντός εισαγωγικών ιατρείο, και επίσης δεν έχει διαπιστωθεί απώλεια ανθρώπινης ζωής. Προς το παρόν. Δεν τουλάχιστον νομίζω προς το παρόν, ναι. Ναι, δεν νομίζω ότι μέσα σε τρεις μέρες έχουν επεξεργαστεί τους 210 φακέλους που έχουν βρει. Δηλαδή είναι μικρό το διάστημα. Εγώ θα έλεγα να τους αφήσουμε λίγο περιθώριο να το ελέγξουν, γιατί εντάξει, ούτε τα λεφτά θα τα έχει σε ένα σημείο, δεν τα κρατάει κανένας μαζί του. Και δεδομένου του, δηλαδή αν το πάμε αναλογικά, δεν νομίζω ότι θα σταματήσει το πλημέλημα. Ελπίζω μόνο να μην έχει γίνει μεγάλη ζημιά στον κόσμο. Μιλάμε ακριβώς για ανθρώπους οι οποίοι νοσούν βαριά, νοσούν από καρκίνο, που ψάχνουν και αναζητούν το θαύμα σε πάσης φύσεως θεραπείες, έτσι. Και αυτό δεν έχει να κάνει με το επίπεδο του κάθε ανθρώπου, έχει να κάνει με την ανθρώπινη αδυναμία και το φόβο. Έτσι. Έτσι ακριβώς. Και δεν πρέπει να τους εκμεταλλευόμαστε αυτούς τους ανθρώπους, όπως επίσης δεν πρέπει να τους παροτρύνουμε να σταματούν τη θεραπεία τους. Έτσι. Εάν έχεις κάτι να του προσφέρεις καλό, κάν το παράλληλα με τη θεραπεία του, λέω εγώ. Δεν θα σου πει κανένας όχι. Όχι να σταματάς τη θεραπεία του, η οποία έχει γίνει με επιστημονικά, έχει δοθεί με επιστημονικά δεδομένα, και να χρησιμοποιείς κάτι που μπορεί να δράσει, μπορεί και να μην δράσει. Και στις περισσότερες φορές είναι αέρας κοπανιστός, δυστυχώς. Αυτό πρέπει να το καταλάβουμε, και πρέπει γενικώς όποιος έχει εμφανιστεί ουρανοκατέβατος από κάπου, δεν τον έχουμε δει ποτέ στη ζωή μας, ξαφνικά έρχεται εκεί, δεν πρέπει να ρωτήσουμε τι είναι, τι δεν είναι. Εγώ ξανατονίζω, όποιος θέλει και θέλει πληροφορίες για οποιοδήποτε ιατρείο της περιοχής μας και της περιοχής κάθε ιατρικού συλλόγου, μπορεί να πάρει τηλέφωνο στον Ιατρικό Σύλλογο και να διασταυρώσει. Είναι νόμιμο, δεν είναι νόμιμο? Οπότε αυτή είναι η δικλίδα ασφαλείας για όλους εμάς. Αυτή είναι η δικλίδα ασφαλείας. Όπως επίσης να φιλτράρουμε και αυτά που ακούμε, αλλά επειδή συνήθως αυτοί έχουν πολύ έντονο το επικοινωνιακό κομμάτι και επειδή συνήθως είναι καλωστημένο και υπάρχουν και κάποιοι οι οποίοι από γύρω από αυτούς, οι οποίοι πείθουν τους ότι δεν καταφέρνει ο απατεώνας ο ίδιος, το κάνει ο κύκλος του. Καλό είναι αν δεν μπορούμε να τα φιλτράρουμε μόνοι μας, να ρωτήσουμε. Έχουμε οικογενειακό γιατρό, έχουμε έναν γνωστό γιατρό, κάτι έχουμε. Μπορεί να είναι μια μέθοδος που όντως να υπάρχει, αλλά στην πλειοψηφία τους είναι μια φούσκα. Δηλαδή είναι κάτι που δίνει απλώς ελπίδες και στην ουσία δεν είναι τίποτα. Ίσα-ίσα που πολλές φορές επιβαρύνει κιόλας την ήδη βεβαρημένη κατάσταση. Καταλαβαίνω ότι ο καθένας θέλει το θαύμα του, αλλά τα θαύματα δυστυχώς είναι σπάνια
Και καλό είναι να είμαστε και λίγο πιο κριτικοί απέναντι σε τέτοια πράγματα. Το ευτύχημα στην προκειμένη περίπτωση πάντως είναι ότι τουλάχιστον μέχρι στιγμής δεν έχει διαπιστωθεί απώλεια ανθρώπινης ζωής, γιατί το έχουμε δει να συμβαίνει και στο παρελθόν. Ναι. Ωστόσο υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ενδεχομένως έχουν εμπιστευτεί τη θεραπεία τους από το 2017 σε αυτούς τους ανθρώπους και το θέμα είναι πόσο πίσω έχει πάει η πραγματική τους θεραπεία και ποιες είναι ενδεχομένως και οι επιπτώσεις στον οργανισμό τους. Τουλάχιστον οι αναφορές που έχω μέχρι τώρα, η πλειοψηφία των ανθρώπων έχει πάρει την οδηγία από τον συγκεκριμένο να σταματήσει τη θεραπεία του για να πάρει τη δική του. Συνήθως έτσι το κάνουν. Αλλιώς δεν μπορούν να πείσουν. Και τι θεραπείες... Ότι είναι μοναδική. Δηλαδή, τι θεραπείες πουλούσαν στον κόσμο. Τι να σας πω, ξέρω εγώ τι θεραπείες ήταν. Συνήθως είναι κάτι πράγματα που δεν έχουν, είναι πολύ εντυπωσιακά, αλλά δεν έχουν επιστημονική βάση. Και τέλος πάντων δεν είναι για τις περιπτώσεις τις οποίες προτείνονται. Δηλαδή όπως είναι κάποια σκευάσματα, μπορεί να είναι και απλώς κάποια σκευάσματα χωρίς περιεχόμενο, να είναι τα λεγόμενα πλασέμπο. Μπορεί να είναι κάποιες ουσίες οι οποίες είναι τύπου βιταμίνες, που είναι με ένα άλλο περιτύλιγμα. Mm-hmm. Και αυτό κοροϊδία είναι. Δηλαδή, αν θέλεις να του δώσεις βιταμίνες, πες του ότι πέραν της θεραπείας σου πάρε και αυτό. Όχι κόψε τη θεραπεία σου και πάρε τα δικά μου. Μπορεί να είναι απλά ματζούνια σε μία μορφή που να φαντάζει ότι είναι κάτι που θεραπεύει. Τώρα, έχουν τον τρόπο τους και τα βρίσκουν αυτοί. Επίσκεψη σε αυτό το υποτιθέμενο ιατρείο, το οποίο βέβαια δεν βρισκόταν σε ένα σημείο. Καρτερός, εδώ στο Ηράκλειο, στη Σιτία, στα Χανιά και στο Καστέλι τελευταία περίπτωση. Κάθε επίσκεψη και 50 ευρώ. Γνωρίζετε ενδεχομένως για άλλου τύπου θεραπείες έτσι, που υπόσχονταν πλήρη ίαση πόσο ζητούσαν από τα θύματα τους. Δεν το ξέρω δεν αυτό. Το αυτό δεν έχω ακούσει μέχρι τώρα. Αλλά φαντάζομαι ότι το 50 είναι το απλό. Είναι η απλή μορφή. Γιατί μπορεί να ακούγεται 50, αλλά δεν είναι το 50 ουσιαστικά. Είναι και τα σκευάσματα που θα σου δώσει να πάρεις. Είναι και ενδεχομένως κάποιο μηχάνημα, εάν προωθούσαν και μηχανήματα για βιοσυντονισμό, για κάτι τέτοια περίεργα πράγματα. Ανάλογα είναι και τα παρελκόμενα. Δεν σταματάνε μόνο στο 50. Δηλαδή, αν ας πούμε χρησιμοποιούσαν και την πολύ αμφιλεγόμενη και χωρίς επιστημονικό υπόβαθρο προωθημένη μέθοδο του βιοσυντονισμού, που υποτίθεται ότι επειδή είσαι αποσυντονισμένος θα σου δώσω εγώ ένα μηχανάκι που είναι συντονισμένο στο κανονικό σου το ρυθμό για να σε συντονίσει και σένα. Αυτά τα μηχανάκια πουλούνται από 250 μέχρι 700-800 ευρώ και παραπάνω. Δηλαδή δεν είναι μικρό το κόστος. Και βασικά δεν κάνουν καλό στην υγεία κανενός. Μόνο στην τσέπη τους κάνουν καλό αυτοί οι άνθρωποι. Γι' αυτό θέλω ο κάθε πολίτης να είναι κριτικός απέναντι σε αυτά τα πράγματα, να το ψάχνει. Όπως θα με ψάξει εμένα και θα πει είναι καλή αυτή, δεν είναι καλή, πείτε μου μωρέ τι γίνεται. Έτσι να ψάχνει και αυτούς, δηλαδή με εκπλήσει με τι ευκολία πηγαίνουν εκεί. Και εντάξει, ο ασθενής αποζητάει ένα θαύμα, αποζητάει μια ελπίδα. Έχει ευαίσθητη, έχει εύθραυστη ψυχολογία. Αυτό, εσείς το γνωρίζετε πολύ καλύτερα και ως γιατρός. Είναι άνθρωποι ευάλλοντοι, οι οποίοι βασανίζονται με μακροχρόνιες θεραπείες. Δεν αντιλέγω. Οι γύρω τους τι κάνουνε. Δηλαδή, εντάξει, εγώ τον ασθενή τον δικαιολογώ πραγματικά. Οι γύρω τι κάνουνε. Δηλαδή, επειδή το είπε, θα τον πας κιόλας. Σκέψου λίγο, ψάξ το λίγο. Και έχει σημασία. Και έχει σημασία και η παραδειγματική τιμωρία σε αυτές τις περιπτώσεις, επιτρέψτε μου, έτσι. Ναι, βέβαια, βέβαια. Όπως επίσης, για μένα ο εισαγγελέας πρέπει να δημοσιεύσει τα προσωπικά, το όνομα, τη φωτογραφία, οπωσδήποτε. Σε αυτές τις περιπτώσεις, για μένα είναι απαραίτητο να δημοσιεύονται αυτά, για να δούμε πόσο ευρείας κλίμακας είναι η βλάβη που έχουν προξενήσει και τι ακριβώς.